Ραγδαίες εξελίξεις έχουμε στα μέτωπα του πολέμου της Ουκρανίας, λίγες μόνο ώρες μετά τη λήξη της τριήμερης κατάπαυσης του πυρός που είχε ανακοινώσει ο Ρώσος πρόεδρος Βλαντίμιρ Πούτιν, καθώς έχουμε σημαντική προώθηση του ρωσικού στρατού που έχει ως αποτέλεσμα να βρισκόμαστε πολύ κοντά σε ένα νέο κομβικό σημείο που θα βάλει τη σύγκρουση Ουκρανίας-Ρωσίας σε ένα νέο επίπεδο. Πιο συγκεκριμένα, η σοβαρή αυτή εξέλιξη αφορά το μέτωπο του Ποκρόβσκ και ειδικότερα την κατεύθυνση προς τα δυτικά, προς την περιφέρεια του Ντνίπροπετρόβσκ, με το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας να ανακοινώνει πριν από λίγα λεπτά ότι οι μονάδες του ρωσικού στρατού που πολεμούν στην περιοχή και που, να επιθυμίσουμε, έχουν καταλάβει αρκετούς οικισμούς το τελευταίο χρονικό διάστημα, πήραν και τον οικισμό Κοτλιάροβκα. Ο οικισμός Κοτλιάροβκα της Λαϊκής Δημοκρατίας του Ντόνετσκ απελευθερώθηκε χάρη σε αποφασιστικές ενέργειες μονάδων της ομάδας δυνάμεων Κέντρο, ανέφερε το Ρωσικό Υπουργείο, συμπληρώνοντας ότι οι απώλειες των Ουκρανών έφτασαν τους 440 άντρες. Το κερασάκι όμως στην τούρτα ήρθε να το βάλει με δήλωσή του στο ρωσικό κανάλι Channel One ο Ιγκόρ Κιμακόφσκι, σύμβουλος του επικεφαλής της Λαϊκής Δημοκρατίας του Ντόνετσκ, που είπε ότι οι ρωσικές δυνάμεις βρίσκονται μόλις 1000 μέτρα μακριά από τα σύνορα με την περιοχή του Ντνίπροπετρόβσκ. Με απλά λόγια, έφτασαν στα σύνορα, καθώς από την πλευρά τουλάχιστον του οικισμού Κοτλιάροβκα δεν υπάρχει άλλος οικισμός μέχρι τα σύνορα, παρά μόνο χωράφια, ενώ και οι πληροφορίες που μεταδίδουν ρωσικά μέσα μιλούν για περικύκλωση και σφοδρή επίθεση των Ρώσων στον οικισμό Ορίχοβο, τον μόνο που έχει απομείνει στην περιοχή να βρίσκεται ακόμα υπό ουκρανικό έλεγχο, με τις ουκρανικές δυνάμεις να εξαπολύουν πλήθος drones κατά των ρωσικών γραμμών ανεφοδιασμού, μήπως μπορέσουν και να ανακόψουν το ρυθμό προώθησης των Ρώσων, αυτή την επέλαση που κάνουν και που, όπως όλα δείχνουν, σε λίγες ώρες θα εισέλθουν εντός της περιφέρειας του Ντνίπροπετρόβσκ, σηματοδοτώντας, όπως προείπαμε, ότι μπαίνουμε σε μια νέα φάση της σύγκρουσης στην Ουκρανία.